Καλησπέρα, καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μάθημα Photoshop. Σήμερα θα κάνουμε δύο πράγματα βασικά και ωραία. Το ένα πράγμα που θα δείξουμε θα είναι το πώς μπορούμε να αντικαταστήσουμε ένα φόντο. Βασικά όχι φόντο απαραίτητα, αλλά πώς να αντικαταστήσουμε μια επιφάνεια πάρα πολύ εύκολα χωρίς κρατώντας τα περιθώρια τα περιμετρικά. Και το άλλο πράγμα που θα δείξουμε είναι το πώς μπορούμε εύκολα να κάνουμε τα γράμματά μας 3D, είτε το λογότυπό μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Εγώ έφτιαξα αυτό εδώ πέρα. Πήρα το λογότυπο της Nike, γιατί σχεδίαζα να φτιάξω ένα παπούτσι που θα το κάνουμε στο επόμενο μάθημα. Έφτιαξα λοιπόν το λογότυπο της Nike, το έκανα να φαίνεται σαν 3D και πάνω ακριβώς από το λογότυπο έχω βάλει ένα παπούτσι. Πάμε να δούμε λοιπόν πόσο εύκολο είναι. Εγώ ουσιαστικά έφτιαξα αυτό εδώ και πήρα και αντικατέστησα περιμετρικά γύρω γύρω, επέλεξα το σήμα της Nike και έβαλα αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Πάμε να δούμε πόσο εύκολα γίνεται να το κάνουμε. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με το 3D μας. Πηγαίνουμε File, πηγαίνουμε New και φτιάχνουμε ένα default size ή τις διαστάσεις που θέλουμε όπως έχουμε δείξει και μας ανοίγει ένα κενό χαρτί. Ερχόμαστε λοιπόν και πατάμε File, Open. Το παπούτσι που έχω βάλει είναι αυτό εδώ. Το κρατάω για να το πάρω και για το μάθημα που θα κάνουμε. Οπότε πάμε File, πάμε Open και ανοίγουμε το λογότυπο. Είναι αυτό εδώ. Ερχόμαστε στο βελάκι να το επιλέξουμε και να το τραβήξουμε πάνω. Οπότε κάνουμε click, drag, δίπλα και το αφήνουμε. Παίρνουμε το λάσο μας, δεξί κλικ, free transform, shift πατημένο και τραβάμε προς τα έξω. Μη σας νοιάζει που χαλάει, θα διορθωθεί μόνο του. Πατάμε enter και τώρα θα δείτε πάρα πολύ απλά πώς μπορούμε να το κάνουμε να φαίνεται 3D. Ερχόμαστε εδώ στις επιλογές, το PS μας το δίνει, το Photoshop δηλαδή, μας το δίνει μόνο του. Οπότε πατάμε εδώ 3D και ερχόμαστε εδώ και πατάμε New 3D from Select Layer. Το έχουμε ήδη επιλεγμένο το layer, οπότε ερχόμαστε και κάνουμε New 3D Selected Layer. Δηλαδή με το Selected Layer που έχουμε από εκεί και πατάμε New 3D. Βλέπετε ότι μας το έχει φτιάξει. Τι κάνουμε τώρα? Εδώ βλέπετε δύο άξονες. Είναι ο άξονας Y και ο άξονας Z. Ή αλλιώς κάθετος και κατακόρυφος άξονας. Ερχόμαστε στη μέση. Αν έρθετε στη μέση, σχεδιάζετε ένα βελάκι κάτω δεξιά-αριστερά. Αυτό εδώ πέρα το κάνει μπρος-πίσω. Να το βάλετε όπου θέλετε εσείς, πόσο βάθος θέλετε να έχει. Ας το αφήσουμε εδώ, νομίζω είναι καλά. Εάν έρθουμε εδώ πάνω στη γωνία, βλέπετε ότι σχεδιάζεται ένα κυκλικό βελάκι. Εάν το πατήσετε κλικ δεξί και το τραβήξετε, παίρνετε το λογότυπο σε μια διαφορετική προοπτική. Μπορείτε να το κάνετε κολοτούμπα, να το γυρίσετε όπως σας βορεύει και σας αρέσει εσάς. Ας το αφήσουμε εμείς κάπως έτσι, νομίζω είναι καλά. Ας το δώσουμε και μια προοπτική, νομίζω έτσι είναι ok. Τώρα. Εάν πάμε και επιλέξουμε και πατήσουμε το μπλε και το κάνουμε πάνω κάτω, βλέπετε ότι έρχεται μπρος πίσω, όπως το είπαμε και πριν, δεξιά αριστερά. Εάν πατήσετε το κόκκινο, το πάει δεξιά αριστερά. Εάν πατήσουμε το μπλε και το κάνουμε δεξιά αριστερά, το πάει μπρος πίσω. Και αν πατήσουμε το πράσινο και το κάνουμε πάνω κάτω, πάει πάνω κάτω. Προσέξτε όμως, εδώ τώρα έχουν σχεδιαστεί τρία βελάκια, δηλαδή πάμε λίγο να βγάλουμε, γιατί έχει πολύ παχιά σκιά από πίσω, το βάθος μας λίγο. Βλέπετε ότι από εδώ πέρα μπορούμε να μειώσουμε το βάθος. Νομίζω ότι θα το άφηνα εδώ. Μου αρέσει. Θα το δώσω λίγο ακόμα. Εκεί είναι καλά. Και θα το φέρω λίγο πιο εδώ. Αυτό είναι. Τόσο απλά. Δώσαμε το βάθος και την προοπτική που θέλουμε. Τώρα τα υπόλοιπα δεν τα εξηγώ τι κάνουν, γιατί έχουμε πει ότι τα μαθήματα είναι αρκετά αριστεχνικά για αυτούς που δυσκολεύονται να το φτιάξουν. Οπότε νομίζω ότι αν εξηγήσω κάτι παραπάνω θα γίνει αρκετά δύσκολο για αυτούς που ίσως το κάνουν πρώτη φορά. Οπότε, εφόσον τελειώσουμε, ερχόμαστε, κάνουμε κλικ στο background και βλέπετε ότι είναι έτοιμο. Εδώ μας ανοίγει το παράθυρο του 3D. Νομίζω δεν το χρειαζόμαστε, αφού δουλέψαμε και κάναμε τη δουλειά μας και έχουμε φτιάξει το λογότυπό μας. Τόσο απλά το κάναμε τρισδιάστατο. Μπορούμε πολύ εύκολα να κάνουμε και με γράμματα. Δηλαδή να έρθουμε να γράψουμε το text μας, το κείμενο που θέλουμε,
και μετά να το κάνουμε 3D με την ίδια διαδικασία και τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Δεν έχει καμία διαφορά. Οπότε αν θέλετε να γράψετε το όνομά σας, μπορείτε απλά να το πληκτρολογήσετε και να πατήσετε 3D και να το διαμορφώσετε όπως κάναμε εμείς το λογότυπο αυτό. Τώρα, θέλουμε λίγο να το δώσουμε μια πιο όμορφη νότα το σχέδιο, γιατί όπως έχουμε πει είναι σχέδιο, οπότε καλό είναι να έχει και μια όμορφη προοπτική. Οπότε ερχόμαστε εδώ, στο background, επιλέγουμε το gradient από εδώ, είτε από εδώ, από όπου σας βολεύει, σας έχω δείξει και τα δύο, εγώ θα το πάρω από εδώ αυτή τη φορά, επιλέγω ένα light gray και έρχομαι από την γωνία, το τραβάω και να δώσω ένα όμορφο βάθος στη φωτογραφία. Πάρα πολύ ωραία. Ερχόμαστε τώρα δίπλα που έχω ανοίξει το παπούτσι και το έχω ξεφοντάρει. Απλά το κατέβασα από το ίντερνετ, μπορείτε να διαλέξετε σε οποιαδήποτε εικόνα ή να φτιάξετε, να δουλέψετε ή να κατεβάσετε. Κλικ, drag δίπλα σε αυτό που έχω φτιάξει και προσέξτε τώρα να δείτε. Κλείνω το ματάκι για την ώρα και έρχομαι στο Magic Tool, το ραβδάκι μου, και επιλέγω. Έχω επιλεγμένο το layer 1 που είναι το λογότυπό μου και έρχομαι και κάνω κλικ και επιλέγω μόνο τα γράμματα. Shift πατημένο, επιλέγω το νι, πατάω το γιώτα, πατάω το κάπα, πατάω το εψιλον και επειδή είναι ενωμένο πιάνεται και το tick της Nike. Οπότε ερχόμαστε τώρα select, ερχόμαστε save selection και πατάμε 01 ή οτιδήποτε θέλετε. Ένα όνομα το οποίο να αναγνωρίσετε εάν το χρειαστούμε μετά. Πατάμε OK και τώρα κλικ στο κενό. Ερχόμαστε στο παπούτσι, το ανοίγουμε. Μεταφέρουμε το layer από επάνω, γιατί έχουμε πει ότι τα layer πάνε με σειρά προτεραιότητα. Οπότε το λογότυπο είναι από πίσω πλέον, από το παπούτσι. Κάνουμε free transform, alt προς τα έξω για να βλέπουμε τις γωνίες. Ερχόμαστε στη γωνία, shift πατημένο και μικραίνουμε. Το πλαγιάζουμε λίγο, το μεγαλώνουμε λίγο να είναι περίπου όσο είναι το λογότυπο. Δεν θα χρειάζεται παραπάνω και ούτε χρειάζεται να το παραμορφώσουμε και πατάμε Enter. Τώρα, ενώ έχουμε επιλεγμένο το παπούτσι μας, ερχόμαστε Select, Load Select και ερχόμαστε στο 01, όπως το ονομάσαμε πριν και πατάμε OK. Βλέπετε ότι από πίσω αρχίζει και φαίνεται το λογότυπο. Οπότε, τώρα ουσιαστικά αυτό, με τον τρόπο που θα το κάνουμε, θα εξαφανιστεί το περιμετρικό γύρω-γύρω, δηλαδή που δεν είναι μέσα στα πλαίσια και θα φανεί το παπούτσι μέσα στα γράμματα. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Τώρα, εγώ αν πατήσω Delete, θα εξαφανιστεί μέσα από τα γράμματα και θα μείνει το περίγραμμα. Κάτι το οποίο δεν θέλω, εγώ θέλω το αντίθετο. Οπότε Ctrl Z, δεξί κλικ, Select Inverse. Αυτό το πράγμα θα, ουσιαστικά θα επιλέξει μόνο το μέσα και θα ουσιαστικά το έξω, το παπούτσι, τα σημεία δηλαδή αυτά εδώ πέρα του παπούτσι, θα τα θεωρεί πλέον αδιάφορα. Οπότε αν πατήσω εγώ Delete αυτή τη φορά, θα κρατηθεί μέσα και θα σβηστεί όλο το απ' έξω. Είναι ένας εύκολος τρόπος να αντικαταστήσεις κάτι το οποίο θα ήθελες χωρίς να χαλάσει τα περιμετρικά. Δηλαδή, ας πούμε, εάν το κάναμε αντικατάσταση ή αν το φέρναμε από πάνω και το σβήναμε, θα είχαμε πρόβλημα. Ενώ τώρα δείτε πόσο όμορφα έχει κοπεί περιμετρικά γύρω από το λογότυπο και έχει κρατηθεί μόνο το σημείο που εμείς θέλαμε να φαίνεται. Μπορείτε να φέρετε και να αντικαταστήσετε οτιδήποτε χρειάζεστε, μια φωτογραφία σας ή οτιδήποτε σας αρέσει. Αυτό ήταν, ελπίζω να σας άρεσε. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα. Κάντε subscribe γιατί με βοηθάει. Να είστε καλά. Γεια σας.